Πριν από 12 χρόνια είπα να δώσω μια νέα ευκαιρία στον εαυτό μου και να εκπληρώσω το όνειρό μου. Ήθελα από μικρός να γίνω δικηγόρος. Σταμάτησα όμως το σχολείο αμέσως μετά το δημοτικό. Το σχολείο δεύτερης ευκαιρίας ήταν η δική μου ευκαιρία. 12 χρόνια μετά παίρνω την άδεια ασκήσεως επαγγέλματος του δικηγόρου. Τα σχολεία δεύτερης ευκαιρίας κλείνουν πάνω από δεκαετία στην Ελλάδα. Είναι ένα ευρωπαϊκό πρόγραμμα το οποίο απευθύνεται σε Έλληνες ή και μετανάστες οι οποίοι είναι πάνω από 18 χρονών και δεν έχουν πάρει το απολυτήριο του γυμνασίου. Ξεκίνησα βασικά με ενστάσεις λόγω της ηλικίας μου και του τι θα συναντήσω εδώ, αλλά το κλίμα είναι πάρα πολύ καλό. Βασικά τους καθηγητές που μας ενθάρρυναν και μας παρότριναν δηλαδή σε όλη μας αυτή την προσπάθεια. Για 10 μέρες ήμουν ή θα καθίσω ή θα φύγω και τελικά κάθισα και είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένη. Θεωρώ ότι μέσα σε αυτά τα σχολεία όλοι οι εκπαιδευτικοί έχουμε την ευκαιρία να συνεργαστούμε και με τους συναδέλφους μας, με τους οποίους μοιραζόμαστε τον ίδιο ενθουσιασμό για την εκπαίδευση ενηλίκων, αλλά επίσης έχουμε την ευκαιρία να έρθουμε σε επαφή με τους εκπαιδευόμενους μας, οι οποίοι πραγματικά δίνουν ένα αγώνα ζωής μέσα από την εκπαιδευτική διαδικασία. Δεν είχα τελειώσει το σχολείο και έψαχνα μια ευκαιρία να δω τι θα κάνω. Θεωρούσα χρέος στη ζωή μου, στον εαυτό μου, το να τελειώσω τουλάχιστον το γυμνάσιο. Έψαξα αρκετό καιρό, μέχρι που ο γιος μου απρίαν από 4-5 χρόνια, μου είπε για τα σχολεία δεύτερης ευκαιρίας. Πραγματικά το σχολείο δεύτερης ευκαιρίας είναι μια πολύ μεγάλη ευκαιρία και πάντα θέλουμε μια δεύτερη ευκαιρία στη ζωή μας, όποια ιστορία και να είναι αυτή γεγονός. Το σχολείο δεύτερης ευκαιρίας μπορεί να έχει τίτλο δεύτερη ευκαιρία, αλλά στην πραγματικότητα δεν αποτελεί μόνο τη δεύτερη ευκαιρία, αλλά μπορεί να είναι η τρίτη, η τέταρτη, η πέμπτη ή όποια ευκαιρία θέλουμε εμείς να δώσουμε στη δική μας διαδρομή, στη δική μας ζωή.